Hello. Κασέρι. Περίμενε λίγο να τα δείξουμε ρε μπρο, τόσο πολύ Θα πεινάς. τα δείξουμε ρε. Δηλαδή έξω Το οποίο είναι λίτσι. Τι. Θες να τρώω γενικά. Δείξτε το ρε. Μας αργείτε. Καλά! Καλησπέρα παιδιά. Στο σημερινό βίντεο, όπως είδατε και από το τίτλο του βίντεο, θα δοκιμάσουμε όλα αυτά τα ιαπωνικά snacks και 4 noodles. Και πριν καν ξεκινήσουμε, να ευχαριστήσουμε τη Mythic Vault που έχει στείλει όλα αυτά τα snacks για να μπορέσουμε εμείς να κάνουμε αυτό το βίντεο. Και το βίντεο έχει ως εξής. Θα ξεκινήσουμε με ένα noodle, μετά λίγα snacks, μετά ξανά noodle και μετά ξανά snacks και πάει λέγοντας. Τα noodles έχουν γεύση καρμπονάρα, κασέρι, chicken curry, καυτερό, ό,τι είναι δεν ξέρω. Korean style. Κάτι τέτοιο. Και αυτό που θέλω να δοκιμάσω πιο πολύ είναι με το kebab flavor, που θα είναι πολύ ωραίο πιστεύω. Ή θα είναι χάλια. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε με το πρώτο noodle που θα είναι το καρμπονάρα. Θα πάρουμε τα noodles και αφού βράσει το νερό θα τα ρίξουμε μέσα για 3 με 4 λεπτά. Μετά θα τα βγάλουμε έξω, θα κρατήσουμε 3, 4, 5 κουταλίτσες από αυτό το νερό και μετά τι θα κάνουμε, θα ρίξουμε τη σκόνη από τα noodles μαζί με μια κουταλιά το νερό, το καλό, με το άμυλο και θα έχουμε έτοιμα noodles. Και θα κάνουμε και τα 4 με τον ίδιο τρόπο για να μην είναι το ένα καλύτερο από το άλλο. Θα βγάλουμε και το παιδί ενδιάμεσα όσο κάνουμε τα noodles. Έφη. Έχουν αλλάξει χρώμα επειδή βάλαμε soy sauce. Τη σάλτσα που είχε τέλος πάντων, εγώ το μύρισα σαν soy sauce μύριζε. Και πάμε να δοκιμάσουμε να δούμε. Σου πες τώρα, δεν πειράζει. Καίει πάρα πολύ. Χωρίς μου φέρει κάτι να μου κάνω νερό γιατί. Τι φάση! Φαντάζομαι τρώω και καυτερά. Γιατί καίει έτσι! Μάλλον εκείνο που έβαλες όλο ήταν καυτερό. Δεν το βάλω στο επόμενο. Οριακά είμαστε για γάλα. Όχι ρε εντάξει, με το νεράκι μια χαρά είναι. Παιδιά είναι πολύ καυτερό. Έβαλα τη σκόνη και μετά έβαλα και μια σως που λέω δεν ξέρω. Επειδή την είδα, την έβαλα και αυτή. Λέω έτσι θα είναι το σωστό. Και μάλλον είναι το καυτερό. Και μας. Εγώ θα πω ότι μόνο με τη σκόνη ήταν full σε καρμπονάρα. Και μετά που μπήκε αυτό λέω τι είναι αυτό, δεν ξέρω, το είχε μέσα, το βάλαμε. Δεν πολύ τρώγεται. Μια χαρά. Τρώγεται, άμα σου αρέσουν τα πολύ καυτερά όμως. Δηλαδή, δώσαμε να δοκιμάσουν η κάμερα μάνα πίσω και έρχονται να φύγουν. Εγώ το βάζω ένα εφταράκι. Είναι πολύ νόστιμο. Απλά καίει. Στο επόμενο δεν θα κάνω το ίδιο λάθος. Ωραίο παρόλα αυτά. Για noodles, τι να σου πω, εγώ και 7,5 άνετα. Πολύ μ' άρεσε. Εδώ στο λαιμό με το καυτερά απευθείας εδώ. Εδώ. Παιδιά, πάμε να δοκιμάσουμε το Ocean Bomb. Μπας και μας δροσίσει λίγο. Κάτσε να πιω εγώ το νερό. Blueberry. Για. Πολύ σαν iced tea θα πω. Α, είναι και άσπρο. Διαφανές βασικά, όχι άσπρο. Άσπρο. Είναι όντως άσπρο, άμα το δεις. Οκ. Έχει σαν blueberry, ένα mixed berry. Νερό είναι ρε, sparkling water, απλά έχει γεύση από βατόμουρα. Εντάξει. Ωραίο, κάτι μου θυμίζει. Iced tea σου θυμίζει. Iced tea. Όχι. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Εγώ ένα πενταράκι το βάζω, εσύ. 7. Λέει ρε μπρο, τόσο πολύ σ' άρεσε. Ωραία. Και για όσους αναρωτιούνται ποιος είναι αυτός εδώ πέρα που μου μοιάζει πολύ, είναι ο δίδυμος αδερφός μου και τον είπα να έρθει για παρέα για να κάνουμε μαζί το βίντεο σήμερα. Τώρα θα δοκιμάσουμε rice chips με γεύση barbecue, κόμεσαν λέγονται. Έχει απ' έξω το λογότυπο με το One Piece, βασικά έχει το Luffy. Και πάλι κάτι κόμε σαν Ultra Pop. Από τον Naruto είναι. Naruto Shippuden για την ακρίβεια, με κακά sensei. Τι γεύση? Η γεύση είναι brown rice chips τώρα. Τι Όχι γεύση. ρε.
Α, cream and onion, ναι. Α, οκ. Μπορεί να είναι σαν τα ράφλες αυτά τα... Με το onion και που Ναι, είναι κρέα. πολύ ωραία αυτά. Ναι. Μάλλον. Ή Lay's είναι εκείνο. Δεν λέει, γιατί δεν ξέρω τι είναι. Και θα το συνοδεύσουμε με αυτό εδώ πέρα. Hazelnut flavor. Ναι, αυτό. Τώρα θα το ανοίξουμε και θα δούμε. Θα δοκιμάσουμε την κλασική τη γεύση πρώτα, barbecue. Λοιπόν, για πάμε να δοκιμάσουμε. Εντάξει. Να μ' άρεσε. Δεν είναι τίποτα το ακραίο. Μου θυμίζουν ριζογκοφρέτες. Αφού rice chips είναι. Μου θυμίζουν ριζογκοφρέτες. Είναι ριζογκοφρέτες σε μικρό μέγεθος. Αλλά δεν είναι σαν αυτές που έχουμε εδώ πέρα, τα ελληνικά τέλος πάντων, που είναι τις πιο χοντροκομμένες. Καταλάβεις ποιο λέω. Με το κασέρι, τα... Παπρίκα. Ναι, ναι. Εντάξει, με λίγο καυτερό από πάνω, στη σειράτσα. Ναι, εσύ δεν μπορείς. Θα ήταν πάρα πολύ ωραία. Αλλά εγώ θέλω να πιω και λίγο τέτοιο τώρα. Ανοίγω, Ξέρω τώρα, αν πρέπει να τα ανοίξω όλα. Τι έχει κάνει αυτό. Και δείξτε στην κάμερα έτσι. Όχι. Για να δω. Τι. Καφές. Ναι, hazelnut, οκ. Λίγο το βάλε στο καθένα. Γεια σου. Μη πες το. Άτσε, γεια σου, μπρο. Εγώ, παιδιά, επειδή πίνω και σκέτο καφέ, αυτό είναι τέρμα γλυκαντζούρα. Να σου αρέσει, να σου αρέσουν οι νεκτικοί καφέδες αυτά. Ξέρεις τι μου θυμίζει. Λίγο, αλλά πολύ χειρότερο. Γαλλικό με... Γαλλικό κρύο. Κρύο φουντούκι. Με γεύση φουντούκι, ναι. Αλλά πάρα πολύ χειρότερο. Εγώ ίσως επειδή το ήπια και μονορούφι, θα μου τάσκασε πολύ χάλια. Κοίτα, σε μένα τόσο άσχημο δεν φαίνεται, αλλά εντάξει, είναι ένας γαλλικός κρύος με γεύση hazelnut. Αυτό. Άμα ήταν σκέτο θα ήταν τέλειο. Άμα ήταν σκέτο θα ήταν πολύ ωραίο, είναι η αλήθεια. Ναι. Τώρα εμένα μου κάνει πολύ γλυκό. Ίσως αυτοί που θέλουν κάτι γλυκό στον καφέ τους, να πίνουν μέτριο ή γλυκό, θα τους άρεσε. Ναι, ναι, σίγουρα. Άμα πίνεις γλυκό καφέ, δηλαδή, σίγουρα θα σου άρεσε αυτό εδώ πέρα. Ναι. Αλλά μέχρι εκεί. Ναι, okay. Πάμε να ξεπλύνουμε και λίγο με το άλλο γιατί. Ξεπλύνουμε. Πάμε λίγο κακά σενσέι. Naruto, δείτε Naruto, παιδιά. Όποιος δεν έχει δει Naruto, τι κάνετε. Όπως και One Piece, Πάμε και άλλες Ό,τι καλύτερο. ριζοκοφρέτες. Για αυτές τις ριζοκοφρέτες. Αυτές σαν να είναι. Όχι, το ίδιο πράγμα. Και αυτές έτσι είναι. Ναι. Πολύ έντονο. Πολύ έντονη γεύση. Όχι. Δεν θα γούστα μου. Μοιάζει λίγο σαν αυτό από κάτω, έτσι. Ναι, από κάτω λέω, κατάλαβες. Αυτό με το onion, το ξύδι, που έχει κάτι πατατάκια. Και εμένα μου το θυμίζει αυτό. Όσο συνεχίζει να τρως, ας πούμε. Δεν ξέρω, για μένα είναι πάρα πολύ έντονο. Πάρα πολύ έντονο. Ναι, είναι. Με το... τι είναι onion. Να αυτό ξέρεις, μια κοκακολίτσα, να το Cream and ξεπλένεις. Δεν έχω καμία κόλλα. Όχι. Cream and onion. Ναι. Όχι. Τα άλλα πιο πολύ μ' άρεσαν. Ναι, τα άλλα πιο ωραία τέτοια. Πιο Τα ωραία. μπάρμπεκιου. Αυτά. Για μένα. Άμα ήταν να τα βαθμολογήσεις, πώς θα τα βαθμολογούσες? Το... Και τα τρία. Ναι, λοιπόν, θα σου πω. Αυτό 4. δεν είναι στα γούστα μου. Ναι, θα πάω προς το 3. 3. Ναι, κάπου εκεί. Εγώ 4. Αυτό από μόνο το ένα 5,5. Και εγώ κάπου εκεί είμαι. Ναι. Αυτό εδώ πέρα το καφεδάκι δεν μου αρέσει τα γλυκά, αλλά άμα μου άρεσαν τα γλυκά θα ήταν ωραίο ρε φίλε. Αλλά επειδή εμένα δεν μου αρέσουν τα γλυκά, και αυτό εκεί στο 3,5-4. Και εγώ κάπου εκεί Επειδή είμαι. δεν μου αρέσουν τα γλυκά έτσι. Και εγώ κάπου εκεί είμαι να σου πω. Αλλά γενικά είναι ok. Δηλαδή, Για κάποιον που του άρεσε τα γλυκά θα του άρεσε και αυτό.
για καμιά υπογλυκαιμία κανένα τέτοιο, εγώ θα το πίνα αυτό άνετα, ας πούμε. Ωραία, αυτό ήταν παιδιά. Πάμε να δοκιμάσουμε. Αυτό ήταν το βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο. Like, subscribe και Όχι, πάρτε στα ναι. καμπανάκι. Τώρα πάμε να κάνουμε τα noodles με το κασέρι. Παιδιά, τώρα έχουμε κάνει τα δεύτερα noodles. Τι έγινε, ρε, προνίσταξες. Η Μαρία κατάλαβε κάνει. Λοιπόν, παιδιά, κάναμε τα δεύτερα noodles τώρα με το cheese, με το κασεράκι. Όντως έχει γεύση μυρωδιά τουλάχιστον κασέρι. Δεν έβαλα καυτερό, γιατί δεν είμαι μαζοχιστής. Κοίτα, λίγο θα τα έβαζα. Λίγο έπρεπε να βάλεις, εντάξει. Θες να φέρω να βάλω τώρα. Λίγο, ναι. Φτάνει. Όπα, λίγο είναι αυτό. Επίσης, παιδιά, εγώ δεν πρόκειται να φάω με τα ξυλάκια γιατί δεν το έχω. Οπότε θα τσιμπήσω με το πυρουνάκι μου εδώ πέρα. Μια μικρή βουκιά. Τα μισά noodles έχω στο πυρούνι μου. Κόλπο. Έτσι τρώνε οι Άπωνες. Αλλά νομίζω, χωρίς το καυτερό θα ήταν πάρα πολύ αδιάφορο. Πάρα πολύ αδιάφορα. Ναι, όχι. Θέλει ακόμα πιο λίγο καυτερό εντάξει. Δεν είναι ότι καίει πολύ. Αλλά φαντάσου μου θυμίζει η γεύση τα προηγούμενα. Τα αγαπαγώνει τελείως το καυτερό. Όχι ρε, καταλαβαίνεις ότι έχει κασέρι. Ναι, ρε, οκ, αλλά. Φάτα όλα, μπρο. Εγώ πάλι λίγο το blueberry, το flavor νερό θα το ήθελα λίγο. Είναι αλήθεια. Ευχαριστώ την παραγωγή. Εγώ συνεχίζω με τις τεχνικές ιαπωνικές. Θα φέρουμε έναν Ιάπωνα εδώ πέρα να του δείξεις πώς θα είναι. τρώγεται ρε φίλε. Και έτσι. Δηλαδή έξω στη Ζαμπόρη έτσι τρώνε. Είμαι σίγουρος. Ένα, 5,5 στα 10. Κάπου εκεί. Αρκετά διάφορο. Εγώ λέω λίγο clean bomb. Με κίλουα να πιούμε. Το οποίο είναι λίτσι τι. Το οποίο είναι λίτσι τι flavor. Μου ξέρεις, θα τρώω γενικά. Λοιπόν, παιδιά, μετά τα noodles θα ανοίξουμε λίγο κίλουα, Ocean Bomb. Να δούμε τι και πώς. Να δω τι γεύση λέει. Ανθρακούχο, μη αλκοολούχο ποτό με γεύση λίτσι και μαύρο τσάι. Δεν μου αρέσει ούτε το λίτσι ούτε το μαύρο τσάι. Ναι. Θα δούμε. 0 θα δεις. Να κάνουμε ένα γεια μας. Όχι. Δεν Προσπαθείς να σκεφτείς κάτι θετικό. 3. 3, Εγώ δεν θα το έπινα. Ξανά. Με τίποτα. Και τώρα επιτέλους να δοκιμάσουμε και κάτι γλυκό. Εδώ πέρα έχουμε αυτό που θέλω πάρα πολύ να δοκιμάσω. Αυτό μου έχει κάτι στο μάτι. Salted caramel mochi. Φαίνεται πάρα πολύ ωραίο. Παίζει ένα top. Τι άλλο έχεις εσύ? Εγώ έχω mini daifku mochi. Strawberry flavor. Strawberry. Strawberry. With white cocoa butter filling. Και το τελευταίο, τρίτο μότσι, είναι γεύση... Πεπώνει. Είναι γεύση πεπόνι, παιδιά. Και Δεκέμβρη μήνα θα είναι λίγο περίεργο, αλλά να δούμε. Πάμε να ξεκινήσουμε από Ξεκίνα αυτά που εσύ. δεν θέλουμε να Ξεκίνα δοκιμάσουμε και τελευταία το καλά. Εγώ ας πούμε πρώτα το πεπόνι. Και εγώ πεπόνι πρώτα. Πώς μύρισε έτσι. Ό,τι σαν πεπόνι. Α, οκ. Σαν τα λουκούμια που έχουμε εδώ στην Ελλάδα μου θυμίζουν. Αχ, και είναι τέρμα μαλακά. Μέσα είναι γαμάτο. Και το πεπόνι δηλαδή στα Φρουτένιο, σκάει. φρουτένιο τέρμα. Πω, ό,τι καλύτερο. Δεν περίμενα να είναι τόσο ωραίο. Μου λέω. Πω, Εγώ 8 στα 10 άνετα εδώ πέρα. άνετα. Επειδή έχουμε πολλά μότσι ακόμα και εγώ θα είμαι λίγο πιο τέτοιο. 8,5. Πάρα πολύ ωραίο. Τα δεύτερα που θα ανοίξουμε θα είναι με το strawberry. Αχ, τι είναι αυτά ρε. Τι είναι ρε μικρόνι.
Τι είναι αυτή η κουραδίτσα? Είναι μίνι, γι' αυτό. Α, είναι μίνι, όντως. Μίνι ντάιφκου. Άνοιξε το ένα, ανοίξω εγώ το άλλο. Αυτά είναι κάπως έτσι. Θα δούμε τώρα πώς είναι σε γεύση. Αυτά είναι τέρμα μικρούτσικα. Τι είναι ρε. Α, όχι. Τα άλλα πολύ πιο ωραία. Πολύ πιο ωραία τα άλλα. Ναι, μου αρέσουν. Κάτι έχουν μέσα σε, όχι σοκολάτα. Κακάο. Κακάο butter. Ναι, κακάο White butter cacao. filling. Α, γι' αυτό βγάζει μέσα σοκολάτα κάτι. Εντάξει. Σαν λευκή σοκολάτα κάτι. Μαζί με φράουλα. Εντάξει, λίγο υπερβολικός νομίζω. Τη λευκή σοκολάτα πού βγάζετε, μπρο? Εγώ φάμε. άνετα 8 στα 10. 8 στα 10 άνετα. Πολύ καλύτερο από το πόνο. Εμένα μ' άρεσε λιγότερο, του βάζω 7. Και τελευταίο, παιδιά, αυτό που περιμένω πώς και πώς. Salted caramel. Ελπίζω να μην με απογοητεύσει. Α, και είναι έτσι. Ένα έχει μέσα στο καθένα. Α, οκ. Ναι, δεν τρελάθηκα τόσο από την μυρωδιά, είναι αλήθεια. Αυτό είναι κάπως... Αυτό είναι κάπως έτσι. Όχι ρε γαμώτο. Εγώ το περίμενα καλύτερο. Εμένα αυτό μου άρεσε πολύ πόνο. Καλά. Πιο πολύ απ' όλα. Απογοήτευση. Και εμένα απογοητεύτηκα λίγο. Πω, κρίμα ρε. Αλλά παιδιά είναι πολύ. Δεν είναι άσχημο, γλυκό είναι. Εγώ 6 θα το βάλω. Εγώ πάω για 5. Αλλά το περίμενα πολύ καλύτερο. Περίμενα να είναι το καλύτερο απ' όλα. Αυτό είναι το κακό. Λοιπόν, παιδιά, και τώρα θα δοκιμάσω αυτό που ήθελα από την αρχή. Το kebab noodles. Δεν το άμαθαν και ωραίο. Για δες άμα είναι ωραίο. Λέμε, εσύ είσαι πολύ πονηρός έτσι πως κοιτάς. Είσαι... Εγώ βλέπεις συνεχίζω με το πυρούνι. Εσύ Ιάπωνα θα πάρεις τα άλλα. Εσύ μαλάκα μην κάνεις το πυρούνι πάνω στο πιάτο. Εγώ, αυτά εδώ πέρα έχουν αλλάξει χρώμα. Εντάξει, δεν είναι άσχημα. Δεν είναι άσχημα ή είναι Not ωραία. bad. Αλλά εντάξει λίγο. Δεν είναι άσχημα αυτά. Εγώ τα βάζω ένα 7,5 στα 10. Στο τέλος ο αφήνει είναι έτσι όπως πρέπει. Όσα δαγκώνεις δεν τα καταλαβαίνεις τόσο. Ρε φίλε μου θυμίζουνε μακαρόνια με κιμά. Μπορεί. Δεν είναι άσχημα σίγουρα. Με λίγα παραπάνω μπαχάρια. Αλλά είναι οκ, μια χαρά. Πολύ ωραία. Ξέρω εγώ, 7 στα 10 εκεί πέρα. Δεν καίει ευτυχώς αυτό. Δεν καίει, όχι καθόλου. Θα πάμε να δοκιμάσουμε τώρα αυτό εδώ πέρα το πράγμα. Το ανθρακούχο νερό και αυτό είναι με γεύση από ό,τι κατάλαβα. Να δούμε τι Έτσι πώς. Δεν ξέρω, δείχνει πώς ανοίγει το μεταξύ πίσω. Α, ναι. Το πατάς και τρέχει, θέλουμε και το άλλο. Να ενδιάμεσα. Τι είναι αυτά τα... Επιστήμη για ένα μπουκάλι. Πραγματικά. Θα δίνω το καραμέλι που καπάκι. Έτσι, με αυτό ενδιάμεσα... Και έχει κάτι εδώ πέρα. Τι είναι αυτό ρε παιδιά. Πολύ περίεργοι αυτοί οι Ιάπωνες. Ιαπωνικό είναι. Δεν ξέρω. Τι ιαπωνικά γράφει. With a marble. Από μυρωδιά δεν ξέρω. Δεν... Γλυκούτσικο ωραίο είναι να ξέρεις. Εγώ κι άλλο θα βάλω. Δεν είναι ωραίο. Α, ωραίο. Αυτά είναι τα ανθρώπινα σε καθημερινή βάση. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να το συγκρίνω με κάποια γεύση, αλλά είναι ωραίο. Είναι όντως ωραίο. Πώς λέγεται. Ραμούνε. Όπα ρε! Έτσι λέμε. Σε αυτό πόσο βάζεις? 8. Το 8,5 εγώ. Πιο πολύ μ' άρεσε από το blueberry. Φέρνει λίγο προς τα εκεί όμως, στο blueberry, αλλά πιο ήπιο. Το blueberry μπορεί Όχι να τόσο, αυτό είναι χημεία. πιο φυσικό.
Ναι, το blueberry μπορεί να βγάζει λίγο χημεία, αλλά πολύ λίγο. Αλλά αυτό εδώ πέρα φαίνεται, δεν ξέρω, έχουν κάνει καλή πατέντα. Ωραίο. Λοιπόν, παιδιά, πάμε στα επόμενα snacks που είναι μότσι ακτινίδιο. Μότσι στα φίλη. Αυτά εδώ τα ξυλάκια. Μάτσα είναι milk. Milky μάτσα. Milky μάτσα, ναι. Δεν ξέρω τι θα είναι. Και αυτά μπισκότα είναι, δεν ξέρω, Lotte Koala Smarts Vanilla Milk. Δεν ξέρω, μάλλον μπισκοτάκια είναι αυτά. Θα ανοίξουμε να δούμε. Άνοιξα τα κιόλας. Ξεκινήσουμε με αυτό. Τι είναι αυτό? Α, είναι ένα. Όχι ρε. Πρέπει να έχει πολλά μέσα, μικρούτσικα να ξέρεις. Πολλά λεπτούτσικα. Αχ, τι φάση. Τι είναι ρε μικρούλια. Αχ. Αυτό παίζει να είναι full γλυκό. Δείξτε το ρε. Πάνω έχει κάτι κοάλα. Άντε γεια. Γαμάει. Πάρα πολύ ωραίο. Εδώ είναι να έχεις ένα καφέ σκέτο δίπλα σου και είναι ό,τι καλύτερο ρε, να ξέρεις. Ό,τι καλύτερο. Εδώ 9 στα 10 άνετα. 9 κι εγώ. Πάρα πολύ νόστιμο. Με 9,5. Με ένα καφέ έτρωγα 3 τέτοια πακετάκια. Άνετα. Θα πάμε τώρα στα μότσι στα φίλη. Μετά να πάμε στα milky μάτσα και μετά ξανά σε μότσι. Α, θα είναι έτσι μικρούλια πάλι. Τι είναι βρε. Κακάο μότσι. Για να δοκιμάσουμε παιδιά θα είναι στα φίλη. Μυρωδιά περίεργη θα πω εγώ. Τι είναι ρε. Τι είναι. Αυτό που προσπαθούν να κάνουν την μυρωδιά και την γεύση στα φιλιού δεν το έχουν πετύχει πάντως. Πολύ χημία μου βγάζει. Έβαλα 6 στο άλλο με με την καραμέλα, αυτό πολύ πιο κάτω. Ένα 4. Δεν το πέτυχαν 3. καθόλου, αυτό είναι η αλήθεια. Όσο Πολύ τρως, χημία αρέσει. Αυτό. δεν ξέρω, εγώ όσο τρώω, μου αρέσει λίγο. Ας πούμε έφαγα την πρώτη βούκα, Δεν λες πολύ χημία. λέω πολύ μετά τι? χημία, αλλά όσο συνεχίζεις και τρως, σαν να διορθώνει λίγο τη γεύση. Δηλαδή, εγώ 4 θα το με βάζα- 5. Εγώ θα το βάζα 3 και ανέβηκα στο 5 τώρα, σίγουρα. Αλλά όσο έτρωγα, ανέβαινε, δεν ξέρω τι φάση. Το ζυλαράκι άνοιξε. Πόκι, πράσινα. μίλκι, μάτσα. Μάτσα δεν έχω πιει ποτέ, δεν έχω φάει ποτέ, δεν ξέρω Δεν τι έχουν είναι τη η φάση. ιδέα τη γεύση, έχει το μάτσα. Ναι. Και αυτά Αλλά- εδώ μεταξύ σε τέτοια, εγώ έχω συνηθίσει να τρώω αλμυρά σε τέτοια sticks. Ισχύει, και αυτά θα είναι γλυκά τώρα. Ναι. Το μάτσα είναι γλυκό. Δεν ξέρω, το milky μάτσα σίγουρα είναι γλυκό. Το μάτσα είναι γλυκό, έχετε Πικρό είναι. πικρό είναι. Πορτένιο. Αυτό είναι σαν κρικάκι και από πάνω έχει μία επικάλυψη από μάτσα. Α, ναι. Παρακαλώ. Είναι κάτι... Προσπαθεί. Μπρο, not bad. Ναι. Δηλαδή είναι το κριτσινάκι που είναι γλυκούτσικο και από πάνω έχει Επικάλυψη. αυτή την επικάλυψη, την το σαν milky πράσινη, μάτσα. είναι milky μάτσα, το οποίο είναι σαν σοκολάτα κάπως. Λευκή σοκολάτα με μάτσα, δεν ξέρω τι φάση, αλλά είναι πολύ τίμιο. 6,5. 7. 7. Not bad γενικότερα. Άνετα το τρώγα. Και πάνω το δείχνω και... Γαμώ, δεν μπορώ να μιλήσω. Και πάω λίγο κοζίνι. Διαγωνικά. Πρέπει να πεις Mitsubishi. Ωραία. Hello. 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 Και πάμε να δοκιμάσουμε τώρα τα kiwi mochi. Α, και αυτά έτσι είναι. Ένα φλεράκι. Ναι. Αυτά δεν τους μυρίζουν ωραία. Ναι, έτσι. Πρασινούτσκα. Τέρμα πράσινα. Έχει ζουμάκι μέσα. Εντάξει, δεν είναι τίποτα το ακραίο, είναι αλήθεια. Εγώ το βάζω εκεί στο 5,5-6. Ναι, ένα 5 εγώ θα βάλω. 5 στα 10. Εντάξει, τίποτα το ενδιαφέρον. Μέχρι τώρα από μότσι, εμένα μου άρεσαν πάρα πολύ τα πρώτα που είχαμε Το φάει. πεπόνι. Πεπόνι και Και το τα άλλο. τρία. Και το strawberry.
Strawberry. Πίσω του ρόμπερι. Πάρα πολύ καλό. Και πάμε τώρα να δοκιμάσουμε τα τελευταία noodles που είναι με chicken curry. Να δούμε άμα θα είναι ωραία. Αυτό είναι καυτερό, Θεωρητικά έτσι γράφει. Τώρα τι να σου πω. Δεν μου μυρίζουν καυτερά, ούτε είναι αυτό η κόκκινη. Δεν είναι έτσι αυτό το κόκκινο χρώμα. Είναι το δολοφονικό χρώμα που φάγαμε το πρώτο. Το πρώτο μας ξεφτύλισε. Εσύ γιατί προσπαθείς έτσι. Εγώ δεν θα μάθω να το κάνω αυτό. Μπλέκει. Νομίζω τα πιο ωραία από όλα τα 4. Και στην αρχή δεν σου σκάει το κάψιμο, μετά στο σκάει, αλλά είναι πολύ πιο ήπιο. Εμένα δεν μου αρέσει το κάρι. Δηλαδή, κατάλαβες τώρα κάρι. Αμάν ρε. Κι όμως. Εγώ ένα 8,5 άντα θα βάζω, τα αγαπημένα μου αυτά, από τα 4. 6,5. 6,5-7 κατά εκεί. Δεν σ' άρεσε, αλλά ξαναδοκιμάζεις. Να το σιγουρέψεις. Φιλαράκι. Δεν το τάσω. Παιδιά, και τώρα πάμε στα 3 τελευταία, τα οποία είναι 2 μότσι και αυτά τα ωραίο strawberry. Strawberry. Αυτό λέει μότσι τάρο, δεν καταλαβαίνω γεύση, θα δούμε. Με Α, κολλόδες. γεύση τάρο, τι είναι Ρίχνω τάρο. από ένα φυτό. Γεύση τάρο. Οκ, γεύση τάρο. Λουφιτάρο. Τάρα με τι είναι. Αυτά άμα τα δεις απ' έξω μοιάζουν σαν κολοκυθοκευτέδες ρε φίλε. Δεν ξέρω τι φάση. Λέει με brown sugar mochi. Brown sugar mochi. Αυτά μπομπατζιάνικα φαίνονται. Μπόλικα. Για όποιον δεν έχει φάει μότσι να πούμε ρε παιδιά ότι μοιάζουν πάρα πολύ με τα λουκούμια που έχουμε εδώ, εδώ στην Ελλάδα. Πολλά έχουν και γέμιση κιόλας μέσα. Δεν ξέρω αν Τι φτιάχνει. τα άλλα εδώ στην Ξάνθη πώς λέγονται. Σουτζούκλι. Ή σουτζούκ λουκούμ, άμα έχετε φάει από εδώ, από την Ξάνθη, ας πούμε, έχουμε πολύ ωραία σουτζούκ λουκούμ. Να έρθετε να πάρετε, οπωσδήποτε. Ναι. Νομίζω θα είναι ωραία. Έχουν μια ιδιαίτερη μυρωδιά, αλλά έτσι καφετή με την άκνη που πάνω είναι. Καφετή μυρωδιά. Έτσι καφετή είναι, λέω, φιλαράκι. Μόνο που αυτά έχουν γέμιση μέσα. Ιδιαίτερη γεύση. Έλα ρε φίλε, εμένα μου άρεσαν. Είναι λίγο μπουγωτικά. Δηλαδή δεν θα έτρωγα δεύτερο. Αλλά νόστιμα. Ένα 7-7,5 το έβαζα. Εγώ το σκέφτομαι πολύ, γιατί και αυτό όσο το τρώω στα σκάι γλυκάδα έχει πολύ ιδιαίτερη γεύση. Πολύ ιδιαίτερη γεύση. Νόστιμο. Άρα πολύ νόστιμο, ναι. Με ένα εφταράκι και εγώ άνετα. Άνετα, το ξανάτρωγα. Και εγώ. Αλλά όχι τώρα άλλο. Έχουμε μπουχτίσει, Ναι, έχουμε τώρα φάει είμαστε χίλια στα μότσι. τελευταία, δεν γίνεται. Μότσι, noodles, άστο. Brown Brown sugar. sugar, τι γεύση θα έχουν τώρα, δεν ξέρω. Η μυρωδιά είναι λίγο ιδιαίτερη θα πω. Και λίγο, γιατί είναι έτσι ρε. Έχει φύγει από πάνω η σκόνη τους. Ήρθε. Πολύ σαν τυραμισού. Ισχύει. Καφέ και... Τώρα εδώ είναι λίγο, έχει φύγει το από πάνω η σκόνη και είναι λίγο περίεργα. Για να δοκιμάσουμε. Ορίστε. Δηλαδή, άμα το δεις από εδώ, θα σε να πιάσω διαφορετικά. Έτσι πρέπει να είναι. Αργά, έτσι είναι. Μπρο είναι και αυτό είναι πολύ ιδιαίτερο και πολύ νόστιμο. Δηλαδή, άμα σ' αρέσει το τυραμισού, αυτό είναι... ό,τι πρέπει. Δεν σ' άρεσε. Δεν μ' άρεσε. Εγώ πάλι εκεί στο... αυτό ήταν λίγο πιο κάτω, 6,5 θα το έβαζα αυτό. Εγώ 4. Τόσο, δεν ξέρω. Και το μέσα, άμα δεις, είναι αυτό το καφέ, δεν ξέρω, πολύ μπουκωτικό και όχι τόσο γλυκό και... Σου λέω άμα σ' αρέσει το τυραμισού ρε, γιατί το τυραμισού έτσι είναι. Αυτό σου βγάζει. Και τελευταίο παιδιά, έχουμε το ωραίο. Αυτό παίζει να είναι ακραίο. Εντάξει, πόσο άσχημο να είναι το ωραίο. Για να μύρισε.
πόσο άσχημο να είναι. Μπισκότο ωραίο με φράουλα. Είναι τέρμα κλασικό απ' έξω. Μέσα φράουλα, εντάξει. Είναι κλασικό όρεο. Καλό. Λοιπόν, παιδιά, μπισκότο, ωραίο. Και να μην είναι ωραίο, δεν γίνεται. Δεν γίνεται, top. 10 στα 10, εντάξει. Ναι, εγώ δεν είχα δοκιμάσει και αυτή τη γεύση. Πάρα πολύ ωραίο. Και για πες τώρα, θέλω να μου πεις το αγαπημένο σου noodle, το αγαπημένο snack και ποιο δεν θα δοκίμας με τίποτα ξανά. Ωραία, λοιπόν. Αγαπημένο noodle. Νομίζω ότι ήταν η καρμπονάρα, ρε φίλε, το πρώτο. Δεν ξέρω, επειδή ήταν και καυτερό. Μου τέριαξε full. Δεν ξέρω. Μ' αρέσουν και τα καυτερά, ναι. Δηλαδή, αν θα το ξανάτρωγα. Και μετά μάλλον το κεμπάπ. Γιατί μου θύμιζε μακαρόνια με κιμά που μου αρέσουν πολύ. Τώρα snacks. Snacks. Είμαι ανάμεσα στο μότσι με πεπόνι, το πρώτο που φάγαμε. Και το επόμενο που ήταν μότσι, φράουλα με άσπρο κακάο, δεν ξέρω τι ήταν. Νομίζω αν είχα να επιλέξω να φάω ένα ξανά, θα έτρωγα αυτό με την φράουλα και το τέτοιο. Φράουλα και το κακάο. Δεν ξέρω, μου άρεσε πάρα πολύ. Ναι. Και ποιο δεν θα έτρωγες με τίποτα ξανά. Ποιο, ένα μότσι ήταν, αλλά ποιο. Και τα βαγώσουμε και από αυτά που δεν θα. Μότσι, νομίζω αυτό το τελευταίο. Ναι. Νομίζω αυτό το Με τελευταίο. το σταφύλι δεν μ' άρεσε καθόλου. Και με το σταφύλι δεν μου άρεσε τόσο. Καλά, εγώ λέω ένα να λες. Ναι, ρε φίλε. Το σταφύλι, από ένα σημείο και μετά μπορούσα και το τρώγα. Ενώ μου σκάγε η χημεία στην αρχή, μετά. Σκέψου ότι έχεις μπουτίσει κιόλας και είναι το τελευταίο αυτό, έτσι. Ναι, ισχύει. Μπορεί από άλλες συνθήκες να μου άρεσε πιο πολύ. Αλλά μου χάλασε πολύ τη γεύση. Το τελευταίο, οπότε θα πω το τελευταίο. Και από τα πιωτά. Ποτά, λοιπόν, το τελευταίο που δοκιμάσα μου άρεσε πολύ. Αυτό που τα έκανα εδώ χάλι μαύρο, που τα πατούσα και πετάχτηκαν όλα. Και αυτό που δεν θα έπινα, ακόμα και ο καφές ήταν μια χαρά, ξέρω εγώ. Αν σε και... γενικές γραμμές σε σχέση με αυτό που θα πω, εκείνο με τον Κίλουα. Με το μαύρο τσάι και με αυτά. Ό,τι χειρότερο. Καθόλου δεν μ' άρεσε. Και εμένα δεν μ' άρεσε καθόλου αυτό. Λοιπόν, εμένα τα αγαπημένα μου noodles ήταν με το κάρι. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ με το κάρι. Και καυτερό τόσο όσο, και η γεύση μου άρεσε full. Αυτό που δεν μ' άρεσε με τίποτα από τα φαγόσιμα ήταν το σταφύλι. Καθόλου ρε, πολύ χημία ρε. Αλλά snacks αυτό που μου άρεσε πιο πολύ, θα πω αυτό με το milky κάτι. Που το βάλαμε 9-9,5. Με το μάτσα. Τη βουκιά. Και το μάτσα ήταν πολύ ωραίο. Και το μάτσα ήταν, όντως ρε φίλε. Εγώ είχα στο μυαλό μου μότσι. Αλλά μου έμεινε αυτό, κατάλαβες. Τα μότσι με το πεπόνι, εντωμεταξύ τα ξεφτυλίσαμε. Επί τόπου τα φάγαμε όλα. Ήταν και τα πρώτα. Και από τα πιωτά που μ' άρεσε περισσότερο και εμένα το τελευταίο μ' άρεσε. Και αυτό που δεν μ' άρεσε ήταν με το black tea. Απέσιο. Δεν πεινόταν. Και σε αυτό το σημείο να ευχαριστήσουμε πάλι τη Mythic Vault που μας προμήθευσε με όλα αυτά τα προϊόντα. Ουσιαστικά σπόνσορας ήταν σε αυτό το βίντεο. Και για όποιον θέλει να πάρει τέτοια προϊόντα, είτε μάγκα, φιγούρες, έχει τα πάντα γενικότερα, να μπει στο mythicvault.com. Θα έχω link στην περιγραφή λογικά. Και παιδιά, μην ξεχνάτε να κάνετε like, subscribe, βαρέστε καμπανάκι, αν θέλετε να μας ξαναδείτε να κάνουμε τέτοιου είδους βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο. Bye.